Μικρό χρονογράφημα για τους Σαρακατσάνους με αγάπη. Γράφει και αφηγείται ο Γιώργος Γαλάτσης. Ευχαριστώ πολύ το φίλο μου Βασίλειο Κωνσταντάκο για την βοήθεια και για όλες τις πολύτιμες πληροφορίες που μου έχει δώσει. Αχ βρε Γιώργη μου, καλέ μου φίλε, τούτη την βραδιά που έχει καρατσάλι, θέλω να σου διηγηθώ τις ρίζες της φυλής μου. Δωρεείς είμαστε από την αρχαία Ελλάδα, πατρίδα έχουμε ψυχή, καρδιά γεωμάτη ελπίδα. Στην πόλη στην Αγία Σοφιά φορέσαμε τα μαύρα, σαν ένδειξη, σαν σεβασμό, πενθήσαμε οι ταπεινοί την άλωση της πόλης. Κάηκε η πόλη μάνα μου, κάηκαν τα πάντα, φωτιές εδώ, κλάμα παντού. Και μέσα στην Αγία Εκκλησιά ο Κωνσταντίνος βασιλιάς κοίταται πιο χάμω. Πήραμε τα ομάτια μας και φύγαμε στην πατρίδα. Εκεί ψηλά στη Σπίνδου, τα βουνά στη Ρούμελη και στάγραφα να ζούμε. Την άνοιξη που η γη θεριεύει το χορτάρι, τη μέρα του Αϊγιώργη μαζεύαμε το κοπάδι και φεύγαμε για τα βουνά ένα μεγάλο καραβάνι. Φέρτε την κάπα την παλιά, το κεντητό μου φέσει, να τα φορέσω και να βγω στις ράχες που μ' αρέσει, να σεριανίσω τα βουνά και τις κοντοραχούλες, να ειδώ τα γρέκια τα παλιά και τις κρυοβρυσούλες. Το φθινόπορο που πέφτουν στην γη τα πρώτα φύλλα, την μέρα του Αγίου Δημητρίου, στα χυμαδιά γυρίζαμε, στις στάνες και στα σπίτια, μας πρόσμεναν οι πάντες. Και νάτι οι Οθωμανοί, πατρίδα μου σκλαβώσαν, σπαθί και βόλη στην καρδιά, ο θάνατος θεριεύει, δάκρυ πικρό, πόνος σκληρός. Μα εμείς Γιώργη μου είμαστε παλικάρια, έχουμε πρωτοπαλίκαρα που κλαίει η Ελλάδα, που δώσανε τη ζωή τους. Τι να σου διηγηθώ, του Χασιώτη την ορμή, τον Κώστα Λεπενιώτη, ξεψύχησε στα άγραφα, ήταν λαμπρής ημέρα. Μανάτος ο Ανδρείος, ο δίπλας, ο πολεμιστής, αρματοσιά και ανδριοσύνη, πατριώτης και αγωνιστής στον πόλεμο μεγάλος. Κάτσε βρε Γιώργη μου, ξύλα να ρίξω στη φωτιά, να φέρω κρασί για γιατριά, έρχονται οι θύμησες, σου ανοίγω την καρδιά μου. Όθρη λυκέ παλίκαρε και ήρωα Κατσαντώνη, Αντώνη σε βαφτίσανε, σε τρέμανε οι Τούρκοι, πατρίδα σου ήταν τάγραφα. Αντώνη μου αγωνιστή, της κλεφτουριάς ψυχή μου, αρματολός πολεμιστής, πολέμησες Οθωμανούς, σημαία η καρδιά σου. Κι όταν ο Αλή Πασάς σου ζήτησε τα γρόσια, περήφανα τραγούδησες για την Ελλάδα και για την πατρίδα. Και ο μαρτύριο θεϊκό, τραγουδούσε τούτος ο Ανήρ,
λεβέντικα τραγούδια για της πατρίδος τον καημό λίγο πριν να ξεψυχήσει. Εμείς, αδελφέ μου, δώσαμε παλικάρια για την όμορφη πατρίδα, για της ψυχής τη λευτεριά, όλα για την Ελλάδα. Και τότε στους αγώνες που αίμα έσταζε η Μακεδονία, ένας λεβέντης με ψυχή, Κώστας Γαρέφης, σαν θεριό έδωσε τη ζωή του. Μάνα, έλεγε συχνά, θα φύγω, θα παντρευτώ και θα σου φέρω νύφη τη Μακεδονία. Και άλλοτε πάλι έλεγε, όταν με το καλό παντρευτώ, βρε μάνα, το πρώτο μου κορίτσι θα το πω Μακεδονία. Έχε γεια μεγάλες σταυραετέ του Πηλίου και ολάκερης της Μακεδονίας. Παιδιά, πήρε χινόπορος, παιδιά, πήρε χειμώνας. Πέσαν τα φύλλα από τα κλαριά, τα φύλλα από τα δέντρα. Πέσαν τα ελατοκλώναρα από τα βαριά τα χιόνια. Και εμείς, παιδιά μου, χωρίζουμε, από 2 από 3 θα πάμε. Τραγούδια ψυχής και λεβεντιάς και το κλαρίνο να ηχεί σ' ολάκερη την πλάση. Είμαστε οι μαύροι λιγοστοί, λίγοι και διαλεγμένοι, όλοι παιδιά του 20, παιδιά του 21, φορούν τσαρούχια λαρσινά με μεταξένιες φούντες, φορούν και στα φεσάκια τους βασιλικιά κορώνα και πάνε για να πατήσουνε τα τουρκικά λιμέρια. Άιντε να πούμε, Γιώργη, και κάτι ευλογημένο που διάβασα στο Ευαγγέλιο. Μιλά για τους βοσκούς στη γέννηση του Σωτήρος. Ακούστε με προσοχή τι θα πω. Κατά Λουκάν κεφάλαιον 2, η γέννηση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Και επιμένες ήσαν εν τη χώρα τι αυτοί αγραβλούντες και φυλάσσοντες φυλακάς της νυχτός επί την πίμνην αυτών. Και ιδού άγγελος Κυρίου επέστη αυτής και δόξα Κυρίου περιέλαμψεν αυτούς. Και φοβήθησαν φόβον μέγαν και είπεν αυτής ο άγγελος, μη φοβήστε, ιδού γαρ ευαγγελίζομεν ημίν χαράν μεγάλην, ήτις έστε παντί το λαό, ότι ετέχθη ημίν σήμερον σωτήρ, ως εστίν Χριστός Κύριος εν πόλη Δαβίδ. Και τούτο ημίν το σημείον ευρύσεται βρέφος εσπαργανωμένων κείμενων εν φάτρι. Και εξέφνησε γένετο συν το αγγέλο πλήθος στρατιάς ουρανίου ενούντων τον Θεό και λεγόντων. Δόξα εν υψής της Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Και γένετο ως απήλθον από αυτόν εις τον ουρανόν οι άγγελοι και οι άνθρωποι εις ποιμένες ύπων προς αλλήλους. Διέλθομεν δι έως Βιθλεέμ και είδομεν το ρήμα τούτο το γεγονός. Ο Κύριος εγνώρισεν ημίν και ήλθον σπεύσαντες και ανέβρον την τε Μαριάμ και τον Ιωσήφ και το βρέφος κείμενον εν τη φάτνη. Οι δόντες δε διεγνώρισαν περί του ρήματος του λαληθέντος αυτής περί το πεδίου τούτου. Και πάντες οι ακούσαντες εθαύμασαν περί των λαληθέντων υποτοπημένων προς αυτούς. Η δε Μαριάμ πάντα συνετήρη τα ρήματα ταύτα συμβάλλουσαν εν την καρδία αυτής.
και υπέστρεψαν οι ποιμένες δοξάζοντες και ενούντες των Θεών επί πάσιν, εις ήκουσαν και είδον καθώς ελαλήθη προς αυτούς. Βλέπεις, φίλε μου, τι λέει? Πρώτοι οι ποιμένες, οι βοσκοί, προσκύνησαν τον Χριστό. Άγγελος εφανερώθη σ' αυτούς. Απλές και ταπεινές ψυχές που έχουν αγάπη στην καρδιά. Καλά Χριστούγεννα να πούμε σ' όλο τον κόσμο με υγεία και σ' όλους τους ανθρώπους. Ειρήνη και αγάπη να έχομεν σε όλη την πατρίδα μας, στον κόσμο όλων, αδέλφια. Καλή και ευλογημένη χρονιά στους φίλους και στις φίλες.